Με περάσει κάποια χρονιά. Τεράστιο φέτος, μεγαλύτερο από προηγούμενες χρονιές που εγώ θυμάμαι. Και επειδή έχουμε πολύ λίγο χρόνο, έχω μαζί μου τον κύριο Γρηγόρη Πλαστάρα, ο οποίος είναι πρόεδρος του Συνδέσμου Εκδοτών Βιβλίου, για να μας πει τι γίνεται από την Παρασκευή που ξεκινήσετε. Το φεστιβάλ βιβλίου, το 45ο φεστιβάλ βιβλίου, ξεκίνησε την Παρασκευή και χιλιάδες αναγνώστες έχουν κατέβει εδώ, στο Ζάπιο, σε αυτή τη μεγάλη γιορτή του πολιτισμού, στη μεγάλη γιορτή του βιβλίου. Είστε λοιπόν ευχαριστημένοι από την προσέλευση του κόσμου, μου λέγατε. Είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Αναδεικνύει την πνευματική δημιουργία, όχι μόνο μέσα από την έκθεση, αλλά και με παράλληλες πολιτιστικές και καλλιτεχνικές εκδηλώσεις. Πείτε εκδηλώσεις. Μου τις ώρες που λειτουργεί η έκθεση. Οι ώρες που λειτουργεί η έκθεση είναι από τις 6 έως τις 10.30 το βράδυ, Δευτέρα έως Πέμπτη, Παρασκευή από τις 6 έως τις 11 και Σάββατο και Κυριακή από τις 11 έως τις 11 το βράδυ. Μάλιστα, να πούμε ότι είναι χιλιάδες οι τίτλοι των βιβλίων που φιλοξενούνται από τους εκδοτικούς οίκους που παίρνουν μέρος. Έχουμε μαζί μας και τον κύριο Νέστορα Πουλάκο, είναι ο ταμείας του ίδιου συνδέσμου. Και θέλω να μας πείτε λίγο, επειδή έχουμε την τιμητική μας φέτος εμείς στην ΕΡΤ σε σχέση με το φεστιβάλ βιβλίου, τι ακριβώς γίνεται. Ήταν μια απόφαση του Συνδέσμου το φετινό φεστιβάλ να έχει ως κεντρικό αφιέρωμα τα 50 χρόνια δημόσιας τηλεόρασης. Οπότε υπάρχουν παράλληλες εκδηλώσεις που σε τι αφορούν? Υπάρχουν πολλές παράλληλες εκδηλώσεις που αφορούν τη συμβολή της ΕΡΤ στο χώρο του βιβλίου, την ανάδειξη δηλαδή του βιβλίου μέσα από το ραδιόφωνο και τη τηλεόραση της ΕΡΤ αυτά τα 50 χρόνια. Νομίζω ένα κεντρικό αφιέρωμα που είναι πιο επίκαιρο από ποτέ. Διότι σε μια εποχή που γίνεται πολύ ζωή το τηλεοπτικό τοπίο, φαίνεται ότι η δημόσια τηλεόραση αναδεικνύει το πολιτισμό που μας αφορά κυρίως. Μάλιστα. Φαντάζομαι ότι άλλο χρόνο δεν έχετε. Να θυμίσουμε ότι σήμερα οι πύλες ανοίγουν. Σήμερα είναι τα εγγένεια. Θα γίνουν στις 8 η ώρα από τον πρόεδρο της Βουλής, τον κύριο Βούτσι. Περιμένουμε λοιπόν τον κόσμο να κατέβει εδώ, να χαθεί στις σελίδες. Και εμείς σας ευχόμαστε καλή επιτυχία. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ όλους σας. Ευχαριστούμε, Άντζελα. Πίσω εδώ.